Θα περάσει, θα φέρουμε παπά να σε διαβάσει. Έρχεται γιουρούσι, θα ακούσει, θα ακούσει. Έρχεται γιουρούσι. Είμαι ο πρόεδρος του ιδιοκτών ταξί Καλαμάτας. Κάνουμε μια περιφερειακή συγκέντρωση όλα τα σωματεία της περιφέρειας Πελοποννήσου. Προς ένδειξη διαμαρτυρίας στην αδιαλεξία που έχει η κυβέρνηση, ώστε να μην μας καλεί να συζητήσουμε τις προτάσεις που έχουμε καταθέσει, αλλά και το προηγούμενο προεδρικό διάταγμα που είχαμε συντάξει σε 20μηνη δουλειά με τον προκάτοχο του κυρίου Ρακούση, τον κύριο Ρέπα. Το ταξί είναι εδώ, ενωμένο, δυνατό. Την τρίτη εβδομάδα είναι ενδυναμωμένοι, εμψυχωμένοι και συνεχίζουν, δεν κάνουν πίσω. Δεν υπάρχει περίπτωση, αν δεν κάτσουμε στο τραπέζι με τον Υπουργό, με τον κύριο Ρακούση, να βγάλουμε κάποια άκρη, οπότε ο κλάδος μας να βγει από αυτό το αδιέξοδο που έχει έρθει. Εμείς αγωνιζόμαστε στο δίκαιο τιμά μας. Τι λέει αυτή τη στιγμή ο κύριος Ρακούση? Ακόμη και συνταξιοδοτήσουμε χρόνια να κάνει ένας συναδελφός μας, να μας πάρει το κράτος τις άδειες που τις έχουμε αγοράσει, έχουμε πουλήσει τις περιουσίες μας. Δεν είμαστε ούτε μαύρο χρήμα, αυτό που λένε και οι συνάδελφοι ορισμένων καναλιών στην Αθήνα κλπ. Πού γίνονται οι μεταβιβάσεις όλο στο ταξί της Ελλάδος? Μέσα στο κέντρο της Αθήνας. Πού είναι η πολιτική, η μένη δε? Πρώτον. Δεύτερον, ακούμε συναδέλφους σας που ρωτάνε και λέει η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη έχει κορεσμό ταξί 1:3. Στην επαρχία, να σας πω για την Καλαμάτα, έχει 50.000 πληθυσμό και έχουμε 200 ταξί. Ξέρετε τι σημαίνει? 4 ώρες για να πάρουμε τη μικρή διαδρομή. Φανταστείτε, από οποιοδήποτε σημείο της Καλαμάτας στην παραλία για κολύμπ ένας τουρίστας πληρώνει τη μικρή διαδρομή. Έχουμε προβλήματα, έχουμε αφήσει πίσω. Δεν κάνατε μία ερώτηση, ούτε βουλευτής άκουσα πουθενά, ότι ένας συνάδελφός μας δεν έχει πληρώσει 6 μήνες το ΤΕΒΕ του, δεν έχει βιβλιαίο υγείας. Πού βρισκόμαστε? Ποιος μας έλεγε ψέματα, ο Ρακούσης ή ο Ρέπας? Κάποιος από τους δύο είναι ψεύτης και θέλει να εκμεταλλευτεί το κλάδο μας. Ως που έμεινε το νομοσχέδιο τον Ιούλιο για να περάσει, έμεινε εσκεμμένα για να έχουμε την κατακραυγή των ξενοδόχων, των πάντων του κόσμου. Δεν θα τους κάνουμε τη χάρη. Είμαστε ακέραιοι, είμαστε σωστοί, δεν είμαστε οι αλήτες ταξιτζίδες που μας έχουν χαρακτηρίσει. Ταξί είναι εδώ, ενωμένο, δυνατό. Το ταξί είναι εδώ, ενωμένο, δυνατό. Αυτό είναι σωστό, όπως είναι πρώτη, έτσι και εδώ. Αυτό είναι σωστό. Θέλουμε να διευκρινίσουμε ότι ο λόγος που δεν βρίσκεται σήμερα εδώ πέρα είναι ότι είναι γνωρίζω ότι εφόσον η έδρα της υπηρεσίας είναι στην Πάτρα, εδώ βρίσκεται μόνο συγκεκριμένες μέρες όταν υπάρχουν κάποια προβλήματα, όταν υπάρχουν κάποιες συσκέψεις, γενικώς όταν υπάρχουν θέματα υπηρεσιακά. Καταρχάς η περιφέρεια μας έχει 1492 ταξί περιφέρεια. Περίπου οι εμπλεκόμενοι με τα μισά αυτοκίνητα είναι στους 1850 ιδιοκτήτες ταξιδιού. Καταλαβαίνετε ότι με τις οικογένειές μας ξεπερνούμε τους 8-10.000 εμπλεκόμενους γύρω στο ταξί σε όλη την περιφέρεια Πελοποννήσου. Η πληθυσμιακή αναλογία είναι κατά μέσο όρο σε όλες τις περιφερειακές ενότητες σε όλη την περιφέρεια είναι 2,36 ταξί ανά 1.000 κατοίκους, με μεγαλύτερο ποσοστό στην Αρκαδία. Η Αρκαδία έχει 2,77 ανά 1.000 κατοίκους. Όπως καταλαβαίνετε, ο νομός που πλησιάζει την περιφερειακή ενότητα προσεγγίζει σχεδόν τα 3 ταξί. Σαφέστατα τα ταξί είναι πολλά. Είχαμε φτάσει
με τον κύριο Ρέπα, τα γνωρίζετε όλα αυτά, τα μέσα ενημέρωσης, μεγάλα μέσα ενημέρωσης και από τις ανακοινώσεις μας. Είχαμε φτάσει 15 μήνες από τότε που ανέβηκε στην εξουσία το ΠΑΣΟΚ, και εδώ κάνω μια μικρή παρένθεση, το οποίο ΠΑΣΟΚ, εγώ σαν πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου Πελοποννήσου, είχα συμβάλει και τα προγράμματα όλων των κομμάτων να μοιραστούν στα, να δοθούν στα μέσα ενημέρωσης της, συγγνώμη, στους συναδέλφους μας στη Πελοποννήσου, από όλα τα κόμματα, και τα δύο μεγάλα ειδικά εξουσίας κόμματα τα μοιράσαμε σε όλους τους συναδέλφους. Και αυτή τη στιγμή ντρέπομαι τους συναδέλφους μου να τους βλέπω σε αυτό που έδωσα το πρόγραμμα του κυβερνώντος κόμματος. Είναι πάρα πολύ, κύριε Παναγιωτόπουλε, αυτοί οι συνάδελφοι, και όλοι σε όλη τη χώρα, είναι το 40% περίπου, οι οποίοι πίστεψαν στο όνειρο των Ολυμπιακών Αγώνων, έκαναν δάνεια και αγόρασαν ένα ταξί. Στο κάτω-κάτω την υπεραξία αυτή που υπήρχε σε ταξί και την ευνοούσε και το ίδιο το κράτος από τότε, από ίδρυση του κράτου. Και Αθήνα ήταν μέσα ενημέρωσης. Κάποια συγκεκριμένα μέσα ενημέρωσης, τα οποία ενδεχομένως να είναι κοντά στα συμφέροντα, τα οποία θέλουν να πάρουν τις άδειες στο ταξί, δυστυχώς ή δεν τα βάζουν, ή λένε ναι τα πληθυσμιακά. Όλοι οι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ τους λένε ναι τα πληθυσμιακά κριτήρια, ναι, αλλά ναι, το ναι δεν τους βγαίνει στους δημοσιογράφους. Κάθονται και λένε θέλουν να δημιουργήσουν και να κάνουν την τάξη των ταξί και το επάγγελμα των ταξί, να λυθεί το πρόβλημα της ανεργίας στην Ελλάδα. Πάμε να δούμε με τον Συνάδελφε, απομακρυνθείτε από την υπογεία.